θυμάμαι έτσι. Ναι! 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 Yes! Είναι το ίδιο. TMS! Αυτό έχει το λόγο. Άναψε. Δεν έχει το λόγο, είναι το παλιό. Το άκουσες? Που είναι ακόμα μείνει το ίδιο. Έλα, πάμε. Μάριο Σκοτ Κόνεϊ. Ένα λίγο, θέλω να πάω πάνω. Δεν πάει άλλο. Θα το δω, περίμενε λίγο. Μάριο Σκοτ Κόνεϊ. Κρυβμένα είναι. Shame. Παπά, εγώ πηγαίνω κάτω ένα όροφο και θα έρθω πάνω με το άλλο. Περίμενε, παπά! Έχει μείνει ακόμα το ίδιο TMS. Αυτό. Στο TMS. Ακόμα TMS. Παπά. Έλα κάτω. Περίμενε λίγο. Οκ, κι εγώ το κάλεσα. Μπαμπά, εγώ ανεβαίνω! Έχει ακόμα bumper. Θέλω να το κάνω ride αυτό πάνω κάτω. Είναι πολύ ωραίο. Κοίτα, άκου. Δείχνει πάνω. Έλα μέσα. Αυτό είναι πολύ παλιό. Ίδιες γενιές μαζί με το άλλο. Κάνανε modernize σε eco-disc, αλλά αυτό είναι καλύτερο. Το ακούς κλασικό μοτέρ. Έχει και bumper αυτό, είναι pre-laser eye. Αυτό δεν έχει date. Μόνο το πάνω έχει τα μπελάκια, το πάνω. Ναι, περίμενε. Θέλω να ξαναπάω πάνω στο 4. Έλα. Έλα, εγώ πηγαίνω πάνω και πηγαίνω στο main entrance με το άλλο. Οκ. Όχι, ξέρεις ποιο, μπαμπά, ξέρεις ποιο. Ξέρεις ποιο. Πηγαίνω πάνω εκεί πέρα στα καινούρια και θα κατεβώ με τα καινούρια εκεί πέρα που είμαστε. Εγώ πάω εκεί. Εντάξει. Πήγαινε στα καινούρια. Οκ. Στα καινούρια πήγαινε. Works. Well, let's run to the other one. To the new eco-discs. But first, let's take a ride down another TMS. Παπά, έρχομαι κάτω! Time to take a ride to eco-discs. I'm gonna say take a ride in the TMS. Έρχομαι κάτω στο 0. They have eco-discs and they also have TMSs. This is the old motor.